Γεια σας, καλημέρα, καλώς ήρθατε. Σήμερα θα φτιάξουμε τα τροπετάκια της λίμνου, με αλεύρι της λίμνου. Βάζουμε μισό κιλό αλεύρι της λίμνου και μισό κιλό αλεύρι. Μετά ρίχνουμε το αλατάκι, το λαδάκι, μετά ανακατώνουμε, θα βουλιάσει το λάδι. Μετά ρίχνουμε το νεράκι, το λιμόνι μέχρι που μαλευτούν τα λεβία. Τώρα το ζυμώσαμε, θα ρίξουμε το λαδάκι και να ξεκουραστεί για μία ώρα. Ήρθε το λαδάκι και τώρα θα βάλουμε την ουράνη να ξεκουραστεί για μία ώρα. Τώρα θα φτιάξουμε το τροπετάκι. Αυτός είναι ο καβουρμάς από χερενά που τους εντερούσαμε σε λίπος γιατί δεν είχαμε ψυγεία και το τρώγαμε όλη την εποχή. Να το βάλουμε στα τροπετάκια. Αυτό το τεράκι είναι κατοικήσω 8 ημερών. Το λιώνουμε για να κάνω τα τροπετάκια. Ρίχνουμε και λίγο πεπεράκι να πάρει γεύση. Τελειώσαμε τη γέμιση, τώρα θα ανοίξουμε το φύλλο. Ήδη μας ξεκουράστηκε, τώρα θα φτάσουμε το φύλλο. Ρίξαμε το φύλλο, θα κόψουμε το φύλλο, θα βάλουμε τη γέμιση. Θα βάλουμε το τηγανίσαμε τώρα. Αυτά που φτιάξαμε τώρα είναι τροπετάκια καραμελίτη. Αυτή ήταν η συνταγή, η φρέσκο τυρί και χοιρινό καβουρμά. Ωραίο, πολύ ωραίο. Είναι οι καραμελίτες. Ωραίο.